Όλοι εδώ για να γιορτάσουμε και πάλι τη μεγάλη γιορτή της χριστιανοσύνης μας, του Κύριου της Θεοτόκου. Θα νιώθω την υποχρέωση να πω και εγώ ένα μεγάλο ευχαριστώ στον Θανάση τον Ραυτόπουλο, που μέσα σε πολύ λίγες μέρες κατάφερε να προετοιμάσει τα κορίτσια του χορευτικού μας συγκροτήματος για να παρουσιάσουν ό,τι θα δούμε και θα καμαρώσουμε σήμερα. Τον ευχαριστώ ιδιαίτερα διότι μέσα σε δύσκολες χρονικά συνθήκες κατάφερε να παρουσιάσει αυτό που παρουσίασε. Και τη Μαριάννα, τη σύζυγο του Γιώργου του Γιαννόπουλου, που τον βοήθησε πάρα πολύ. Μπράβο σας, σας ευχαριστούμε πολύ και του χρόνου θα είναι άλλα τόσα παιδιά στο καλό αυτό. Ευχαριστούμε πολύ. Τα παιδιά θα μας παρουσιάσουν τους παρακάτω χορούς. Καγγέλη Λιβανατών, στα τρία, Τσάμικος, Συρτός, πάλι Τσάμικος και Καλαματιανός. Καλή επιτυχία. Καμαρώστε τα παιδιά μας. Χαμόγελα.
Γιάννη, έλα τώρα. Άιντερουσα παπαδιά και το ποτάμι ήταν θολό. Και το ποτάμι ήταν θολό, θολό κατεβασμένο, φέρνει λίθα. Άιντερουσα παπαδιά, φέρνει λίθα, αριαρίζει μια. Φέρνει λίθα, αριαρίζει μια βεντρά, βεντρά ξεριζωμένα, φέρνει και μια. Άιντερουσα παπαδιά, φέρνει και μια αχρυσομία. Φέρνει και μια χρυσομίλια στα μήλα φορτωμένη κι ανάμεσα άιντερουσα παπαδιά κι ανάμεσα ας τους κλονούς της. Κι ψηλά για σας λεβέντες, κι ψηλά στην Αϊτοράχη. Κι ψηλά στην Αϊτοράχη,
Μπράβο στα παιδιά. Συγχαρητήρια παιδιά. Το χειροκρότημα των χωριανών σας το αξίζετε με το παραπάνω. Η επιτυχία οφείλεται τόσο στις προσπάθειες των παιδιών μας, όσο και κυρίως στις προσπάθειες και στη βούληση του φιλολόγου καθηγητή του χωριανού μας, του Θανάση του Ραφτόπουλου, τον οποίο θέλω να του δώσω να πει δύο λογάκια. Σήμερα είναι η μέρα γιορτής και είναι μόνο θέμα ευχαριστειών να πούμε. Λέει ο ποιητής της Ελλάδος ότι είμαστε από καλή γενιά και πολλοί προσπάθησαν τα τελευταία χρόνια να μας κάνουν να το ξεχάσουμε. Δεν έχει κανένα το δικαίωμα να αφαιρέσει από τον καθένα και την καθεμία την περηφάνεια να είναι Έλληνας και Ελληνίδα. Γι' αυτό
και η καρδιά μας πραγματικά σήμερα ανεβαίνει στα ουράνια, γιατί βλέπουμε τα νέα τα κορίτσια να φέρουν με τόσο ήθος και ύφος τις παραδοσιακές φορεσιές της δυτικής φθιώτιδας. Τα παιδιά μας όμως έχουν αξία, γιατί έχουν αξία και οι γονείς τους. Γι' αυτό και θέλω πραγματικά, αφού ευχαριστήσω και εγώ με τη σειρά μου και τον πρόεδρο και τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου του Συλλόγου του χωριού μας που με τόσο αγάπη και κόπο εργάζονται, θα ήθελα να πω ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ και να δώσουμε ένα πολύ μεγάλο χειροκρότημα στις μητέρες και στους πατέρες των παιδιών μας. Χωρίς τους γονείς δεν μπορούμε να προχωρήσουμε. Με αυτές τις σκέψεις εύχομαι σε όλους χρόνια πολλά.